Ρε μαλάκα, σε αυτό το σημείο δεν σε βάλω μουσική. Καλά, παίξτε. Welcome guys, λοιπόν, δεύτερο επεισόδιο σήμερα και τον τελευταίο καιρό, επειδή βρέχει συνέχεια, είπαμε να κάνουμε ένα βιντεάκι σχετικό με το καλοκαίρι. Όπως γράψαμε εκεί κάτω το τίτλο του βίντεο που προφανώς είδατε. Πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Κατηγορία πρώτη. Η αγαπητή Σφίχτερμαν. Πλέον στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι στις παραλίες. Βασικά, όπου και να κοιτάξεις, υπάρχουν τέτοιοι. Φίλοι Σφίχτερμαν, καταλαβαίνω ότι όλο το χειμώνα λιώνετε στα γυμναστήρια προκειμένου να βγείτε το καλοκαίρι και να δείξετε το σώμα σας. Αλλά υπάρχουν κάποια θέματα σχετικά με αυτό. Καταρχήν, όποια γκόμενα περνάει από δίπλα σας και σας αρέσει, δεν χρειάζεται να την κοιτάτε κάπως έτσι. Σένα εγώ θα σε γαμίσω, μαντάμ. Γιατί είναι υπερβολικά άσχημο. Πάρα πολύ άσχημο. Και τώρα που το σκέφτομαι βασικά, το θέμα με τη ρακέτα. Όλα τα μπιτσόμπαρα στο πίσω μέρος πλέον έχουν γήπεδα. Που είναι για ρακέτες, που είναι για βόλεϊ, που είναι για ποδόσφαιρο στην άμμο. Αυτό που πηγαίνετε και παίζετε ρακέτες δίπλα ακριβώς από εκεί που σκάει το κύμα, που γύρω γύρω είναι γεμάτο κόσμο και ακούγεται όλη την ώρα αυτό το και κάνετε και τις πυρουέτες και τα έτσι. Ναι ρε φίλε, κομπλέξεις να παίζεις ρακέτες και θες να παίξεις ρακέτες. Αλλά μην το κάνεις δίπλα μου, γιατί είναι και ο ήχος σπαστικός στα αυτιά μου. Και κυρίως όλος ο κόσμος που είναι γύρω, το μόνο πράγμα που σκέφτεται εκείνη τη στιγμή είναι το άμα θα τον βρει η μπάλα στο κεφάλι. Και πίστεψέ με, δεν σε παρακολουθεί καθόλου για όση ώρα παίζεις. Επίσης, όλοι εσείς που κατοράτε μες στη θάλασσα, γιατί το κάνετε αυτό? Γιατί εσύ δεν το κάνεις. Εντάξει, πάσου. Το δεύτερο είναι ένα πάρα πολύ αγαπητό θέμα, βασικά και πάρα πολύ αγαπητό θέαμα νομίζω, είναι οι γιαγιάδες. Δεν ξέρω αν τις έχετε παρακολουθήσει πλέον τις γιαγιάδες. Παλιά, όταν ερχόντουσαν στην παραλία, όλες πηγαίνανε και καθόντουσαν, ξέρω εγώ, απλά τις πετσέτες κάτω στην άμμο και απλά καθόντουσαν εκεί. Πλέον όμως έχουν πάει πολύ μπροστά. Έχουν αρχίσει και κάθονται στα πιτσόμπαρα για να είναι μαζί με την νεολαία, υποτίθεται. Και το γαμάτο είναι ποιο? Ότι άμα τύχει και κάτσεις δίπλα από ένα ζευγάρι, ας πούμε, με δύο γιαγιάδες, δύο παππούδες, πάντα ακούς τους παππούδες να κάθονται από τη μία πλευρά και να μιλάνε για το ότι ο Παπανδρέου ήταν καλύτερος, όχι ο Καραμαλής ήταν καλύτερος και όχι ο Παπανδρέου τα κάνει όλα, όχι ο Καραμαλής τα κάνει όλα. Και από την άλλη να είναι οι γιαγιάδες και να λένε για την Μαρία τη γειτόνισσα, η οποία πάντρεψε την κόρη της, ή για τη γειτόνισσα της Μαρίας που πέθανε επί 10 μέρες. Έχουν πάντα τα ίδια θέματα και έχουν όλες τα ίδια θέματα. Αλλά το πιο γαμάτο με τις γιαγιάδες είναι ποιο? Οι περισσότερες έχουν συνηθίσει από παλιά που καθόντουσαν κάτω στην άμμο που λέγαμε να φέρουν τα ταπεράκια. Τα γνωστά σε όλους μας ταπεράκια που έχουν μέσα καρπούζια, σάντουιτς, μπιφτέκια, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς από φαγητό. Και τέλος πάντων, απλά πλέον δεν μπορούν να συνειδητοποιήσουν ότι ξέρεις τι, το πιτσόμπαρο η δουλειά του είναι αυτή. Να σου φέρει είτε το ποτό σου είτε το φαγητό σου. Δεν είναι μόνο να πας να κάτσεις. Παρ' όλα αυτά, αυτές πηγαίνουν στο πιτσόμπαρο και ανοίγουν το ταπεράκι κανονικά. Δεν είναι σαν να πηγαίνουν σε ένα εστιατόριο, ας πούμε, με το φαγητό από το σπίτι τους. Είναι κάπως έτσι φάση και είναι και γαμό να το βλέπεις από μία γωνία, κυρίως όταν κοιτάς τη σερβιτόρα που έχει αυτή την κλασική την απορία του είδους What the fuck! Αλλά παρόλα αυτά οι γιαγιάδες και οι παππούδες είναι αγαπημένοι κυρίως για ένα άλλο θέμα. Το θέμα του ότι άμα βρουν ένα πιτσιρικά από δίπλα να κάθεται στη δίπλα και δώσει ξαπλώστρα, θα του πιάσουν οπωσδήποτε την κουβέντα και θα αρχίσουν να το ρωτάνε τι τάξη πάει, από πού είναι κτλ. Και θα καταλήξουν να λένε για το εγγονάκι τους ή τον ανιψιό τους, ο οποίος έχει περάσει δικηγόρος και αυτή τη στιγμή είναι νούμερο 1 σε όλο το εξωτερικό, ξέρω εγώ, και είναι ο the best ever δικηγόρος που υπάρχει. Νούμερο 3 στη λίστα μας είναι τα παιδάκια. Τα παιδάκια τα οποία δεν ξέρω είναι πάρα πολύ γκούτσου, είναι πάρα πολύ γλυκούλια, είναι πάρα πολύ αγαπητά, τα θες να τα έχεις, να τα φυλάς, να τα κάνεις, να τα ράνεις, ναι, οκ, δεκτά όλα αυτά. Αλλά όταν πηγαίνω στην παραλία, έχω από δίπλα την κοπέλα. Έχω πάει για να ηρεμήσω, να ακούω το κύμα και να πίνω την παγωμένη μου την πύρα. Και έχω από δίπλα τα παιδάκια να μου πετάνε όλη την ώρα άμμο. Να τσιρίζουνε και να κλαίνε δίπλα από τα αυτί μου. Να μαλώνουνε και να παίρνουν το νερό με το κουβαδάκι από τη θάλασσα. Να θέλουν να το ρίξουν κάτω στην άμμο και τελικά να το πετάνε όλο πάνω μου. Από ένα σημείο και μετά είναι για πνίξιμο. Παραμένουν γλυκούλια βέβαια, αλλά είναι για πνίξιμο. Και εδώ θέλω να αναφερθώ κυρίως στους γονείς. Τι μαλακία είναι αυτό που πρέπει να βγάζετε τα παιδάκια σας όταν είναι 2 και 3 χρονών γυμνά? Είναι άσχημο. Δεν είναι ωραίο. Μην τα βγάζετε γυμνά. Υπάρχουν μαγιό και για μικρά μωράκια. Μπορείς να πας να το πάρεις. Είναι αντιαισθητικό και άσχημο. Μην τα βγάζετε γυμνά στην παραλία. Άσε πότε μεγαλώνουν. Κοροϊδεύουν τον ίδιο του τον εαυτό.
Αλλά αυτό είναι άσχημο, μην το ξανακάνετε. Τέλος. Το τελευταίο βέβαια θέμα είναι και το χειρότερο ίσως. Είναι η άμμος. Έχετε παρατηρήσει ότι κατά πάσα πιθανότητα έχει ζωή? Κατά πάσα πιθανότητα είναι ζωντανός οργανισμός η άμμος. Πηγαίνει στην παραλία. Μπορεί απλά να κάτσει στην ξαπλώστρα. Ωραία. Δεν θα κουμπίσεις καθόλου την άμμο. Αλλά παρόλα αυτά, όταν θα πας σπίτι θα τη βρεις παντού. Θα τη βρεις στην τσάντα σου που την άφησες πάνω στο τραπέζι. Θα τη βρεις στο μαγιό σου που δεν κουνήθηκες από την ξαπλώστρα. Θα τη βρεις στην πετσέτα σου που δεν έβγαλες από την τσάντα σου. Την άμμο τη βρίσκεις παντού. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά πραγματικά τη βρίσκεις παντού. Ρε μαλάκα, δεν τη βρίσκεις πάντα οπουδήποτε πάνω σου? Εννοείται. Και για να φύγει από πάνω σου, πρέπει να πας στο σπίτι και επί 15 ώρες να τρίβεις εκείνο τη σφουγγάρι. Και πάλι δεν βγαίνει. Και πάλι δεν βγαίνει. Και τώρα που το θυμήθηκα, τι άλλο δεν βγαίνει ποτέ από πάνω σου? Τα φύκια. Πας να μπεις μέσα στη θάλασσα. Η οποία παρεμπιπτόντως, αν πας ποτέ στη θάλασσα και δεις ότι έχει φύκια απ' έξω, εννοείται πως έχεις σηκωθεί και έχεις φύγει και έχεις ψάξει άλλη παραλία, γιατί δεν αρέσει σε κανένα να έχει φύκια. Anyway, μπαίνεις μέσα και κολλάει ένα φύκι πάνω σου την ώρα που είσαι ευρεγμένος. Δεν φεύγει. Δεν ξεκολλάει, ρε. Μένει εκεί. Λες και το κάνει επίτηδες. Λες και σου λέει ότι εδώ θα μείνω. Που δεν θα φύγω ποτέ. Θέλει να πάρει σουγιά και να αρχίσει να τρίβει το χέρι σου μέχρι να φύγει. Αλλιώς θα κάτσει εκεί για πάντα, για όλη τη ζωή, ξέρω εγώ. Δεύτερο βιντεάκι Just Make Fun TV λοιπόν φτάνει στο τέλος του. Εάν σας άρεσε, κάντε το μια κοινοποίηση, βοηθάει πραγματικά πάρα πολύ. Κάντε ένα like στο Facebook, έχουμε την ιστοσελίδα κάτω στο description και γίνετε και subscriber εννοείται. Αυτά, ευχαριστούμε πολύ, μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας. Welcome guys λοιπόν, ξανά εδώ. Μην γελάτε ρε μαλακές. Μην γελάτε, γελούστε. Δεύτερο βίντεο φτάνει στο τέλος του. Κάντε ένα...